Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε. Και σήμερα θα παίξουμε Brawl Stars και θα παίξουμε τον Sending Angels. Όπα, έχουμε 2 free Angel Star Drop. Ωραία, λοιπόν, τα ανοίξαμε. Και λοιπόν κάνουμε τα new που έχουμε, δηλαδή αυτό, και πάμε να παίξουμε. Θα παίξουμε με Gale, γιατί με Gale είμαι καλός, αλλά όχι τόσο καλός όσο με Draco. Μετά θα προσπαθούμε να ανεβάσουμε Gale Max. Ο Dynamite. Όχι, μας σκότωσε η Meg. Ο Mortis άφηκε. Ο Mortis άφηκε, μάγκες. Ο Mortis έτσι ακίνητος καθόταν απλά. Λες και έπινε καφεδάκι. Πήγε καφεδάκι και είπε θέλει ένα φρέντο εσπρέσο μέτριο. Έτσι απλά καθότανε. Τώρα παίζει το bot του. Και το bot το ίδιο κάνει. Θέλω ένα καφέ φρέντο εσπρέσο μέτριο. Βασικά φρέντο εσπρέσο βαρύ αυτός θα θέλει. Σίγουρα. Το μπολτάκι. Λέγεται και Edgar Kill, αλλά δεν σε βλέπω να κάνεις κανένα kill. Λέγεσαι και Edgar Kill, αλλά δεν σε βλέπω να κάνεις κανένα kill. Ναι, Edgar Kill. Αλλά δεν το βλέπω να κάνει κανένα kill. Μόνο ένα kill έκανε. Και πώς το έκανε. Και πώς έβαλε και γκολ. Διαμαγείας. Τώρα είναι το τελικό. Λοιπόν, σκοτώσαμε. Πατάμε σούπερ. Πατάμε. Τώρα πάμε να βάλουμε γκολ. Πάμε λοιπόν. Το χάσαμε. Λοιπόν, τελικά δεν πάμε λοιπόν. Ωραία λοιπόν. Μόλις βγήκε έτσι και Hyper και Super, άμα βγάλει πρώτα τη Super και... νικήσαμε. Oh my god. Wow. Τέλεια. Μία νίκη. Snowing did it with the race. Κάτι τέτοια λέει ο τέτοιος. Ο Gale. Snowing did it with the race. Καλά, αυτά στα διανύκες πρέπει να πάρετε. Φυσικά όχι, πρέπει να κάνω περίπου. Έλα, έστω τις μισές νύχτες 5 θα τις πάρω. Παραπάνω, λοιπόν, με 6. Ένα παιδιά, να μου κάνει και τέτοια παιδιά. The Legend AC. Αντίγραφα του The Legend 05 νομίζω. Έτσι νομίζω. Εγώ. Όχι ότι είναι όντως. Απλά με το The Legend AC κάτι μου θυμίζει το The Legend 05. Οπότε έτσι το είπα. Έλα, ωραία. Τους μπρώνω. Κολόφαρδος μάγκες. Είμαι ένα κολόφαρδος που δεν πεθάνω. Πρέπει έστω να μην πεθάνω σε ένα μα. Είναι να πεθάνω. Βασικά και αυτή λίγη να πεθάνω. Κι εγώ πολεμάω κιόλας. Δεν είναι μόνο ότι χαχαχάμποχο κάθομαι και έτσι απλά για να μην πεθάνω. Να το βλέπετε, βοηθάω το team. Ναι, πάμε λίγο. Νικήσαμε. The Legend AC, the star player. Beginner Gale. Κάνουμε και ένα fame. Ανοίγουμε λοιπόν ένα star drop. Rare, κλασικά. Λοιπόν, με Gale δεν έχω κανένα τέτοιο. Κανένα quest.
Στο Only Hunt έχω quest που δεν θα τα κάνουμε. Εκτός άμα θέλετε part 2 Only Hunt. Τότε, ωραία. Ωραία, λοιπόν, γράψτε στα σχόλια αν θέλετε part 2 Only Hunt και πατήσετε ένα like με subscribe. Ναι, λοιπόν, μπήκαμε, μας έβαλε μια σέλη με ένα μόρτιση, μια Eve είναι άχρηστη, η Στέλλη κάπως καλή και ο Μόρτις μια χαρά player. Όχι ρε παιδιά, πως με σκότωσε έτσι ο Μόρτις, το μποτάκι. Καλά, δεν το λέω σε μποτάκι αυτό. Μαθερίνα. Έλα Χρυσή και Παναγιά μου, τι όνομα είναι αυτό, Μαθερίνα. Ωραία. Πετάμε μια σούπερ, τους να απομακρύνουμε. Πατάμε πάου. Όχι ρε μάγκες. Ναι ρε μάγκες. Ναι ρε παιδιά. Πάμε λίγο. 1-0. Ωραία, λοιπόν, τέλεια, έχω σούπερ. Λοιπόν, και τέλεια, και το χατακώσαμε και το γκολάκι. Βαπ, GRF Master, το βάλε. Και ως ένα star player. Κρίστη. Μου θυμίζει την Κρίστη από το Creator Shop. Ανοίγουμε σούπερ. Κλασικά. Και τώρα θα θέσουμε να αλλάξουμε το player icon μας. Προς το τέλος όμως το βίντεο. Όχι προς το τώρα, προς το τέλος. Και λοιπόν θέλω να μου πείτε μετά από τον Draco Max, ποιο να ανεβάσω λέτε Max? Το Gale ή το Grom? Πατήστε like για το Grom, subscribe για το Gale. Γιατί με Gale πια έχω γίνει πολύ καλό. Δηλαδή σκοτώνω Edgar με Gale. Που αυτό είναι δύσκολο να σκοτώσει κάποιος Edgar. Καλά, με πήγαν και ιδεολογικό είναι να πεθάνω. Νομίζετε ρε παιδιά, είναι τόσο εύκολο, είμαι προήλας. Ωραία, κάπως έτσι έπιασα την μπάλα. Αλλά έγινε και λίγο στα. Ωραία, λοιπόν, τον απομακρύναμε. Ωραία, τέλεια. Αυτό το καλό είναι ότι τον σκότωσα. Η Pam σκότωσε η Gale. What? Αυτό δεν το περίμενα. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να βάλουμε ένα στο γκολ. Ένα. Μπήκε ο Edgar με Hyper. Πέθανε. Γιουπι. Τώρα με τον El Primo θα κάνουμε που θα μπει. Στον Squeak, ωραία, σκοτώθηκε ο Squeak. Τώρα θα μας μπει εμάς ο El Primo. Λοιπόν, και το σκοτώσαμε. Πατάμε μια σούπερ. Ωραία, μας μπήκε πάλι ο Edgar, πέθανε. Εγώ έμεινα με full λίγο HP. Ωραία, λοιπόν, πατάει μια σούπερ για να το χώσει το γκολ. Δεν το καταφέρνει. Πατάμε μια σούπερ τον τέτοιονα. Μετά ο Edgar με πατάει σούπερ, δεν είχα hits. Πάμε το σκοτώνει όμως για δεύτερη φορά. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε κάποιους νουμπάδες. Έχουμε πάμε Squeak, Gale εμένα. Και οι άλλοι έχουν Edgar, Mortis και El Primo. Καταλαβαίνετε πόσο πρώην είναι η ομάδα τους και πόσο είναι η ομάδα μας. Μας, όχι τους, μας. Γιατί αυτοί έχουν δύο assassin και ένα tank, ενώ εμείς είμαστε δύο controllers και ένα support. Λοιπόν, τελεία, το χωσα. Ναι, παιδιά, πώς το χωσα έτσι? Πώς το χωσα έτσι? Guys, πώς το χωσα έτσι, το είδατε? Και τώρα απλά κάνουμε φοβερή άμυνα. Πώς το έβαλα έτσι? Star player εγώ βγήκα ρε. Εγώ βγήκα star player. Τι έβαλα? Τα αδύνατο το έκανα δυνατό. Μπρο μάγκες, τι έβαλα?
What? Πώς το έβαλα αυτό? Πέρσι δίπλα από 2 άτομα. Καταλαβαίνετε. Και έχουμε πάρει 4 νίκες. Guys, τέλεια. Πω παιδιά, πώς το έβαλα αυτό? Δεν παίζει ότι το έβαλα αυτό τώρα. Δεν παίζει. Παιδιά, πώς το έχωσα? Αυτό το 1% μόνο μπορεί να το κάνει. Είμαι μέσα από αυτούς. Μόνο το 1% είμαι ο μόνος που το έκανε, ρε φίλε. Πώς το έχωσα έτσι? Όχι σε Brawl Hockey να το κάνει κάποιος. Είναι πανεύκολο να το χώσει έτσι σε Brawl Hockey. Αλλά ρε φίλε, σε Brawl Ball, χωρίς να το πετάξει με Super, είναι λίγο σπασμένο, ρε φίλε. Είναι αλήθεια, δεν είναι λίγο σπασμένο σε Brawl Ball χωρίς Super? Και δεν το λες και σπασμένο ακριβώς. Το λες δύσκολο και σπασμένο. Καλό, τώρα θα μας έρθει ο Φράνικ από την άλλη. Ωραία, λοιπόν, τέλεια. Μπράβο, Λόλα. Ωραία, λοιπόν, αντίο Κάρλ. Ξουτ το διάποδο. Αντίο, την κατέστρεψα κι εγώ. Οκ, εντάξει, το φάγαμε κι άλλο ένα γκολ. Αλλά δεν πειράζει, μόνο μία νίκη. Μόνο ένα μάτς χάσαμε. Όχι, δεν το χάσαμε. Όχι, ξόδεψα Super. Τι κάνω με τη ζωή μου? Δεν το κατάλαβα ότι θα ξόδευα Super. Πω, τι κάνω με τη ζωή μου? Καλό, και να το χάσουμε αυτό δεν με πειράζει καθόλου. Να σου πω γιατί δεν με πειράζει καθόλου. Γιατί ρε παιδιά, έχω πάρει ήδη 4 νίκες, που αυτό δύσκολο εγώ το έκανα. Ωραία. Chill guys. Chill 4 νίκες. Chill. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, πατήστε like, subscribe και ένα λεπτό για να αλλάξουμε το player icon μας. Και τι να το βάλουμε? Ωραία, λοιπόν. Θα το βάλουμε κορσετικό. Θα βάλουμε αυτό. Λοιπόν, παιδιά, μας αρέσει, πατήστε like, subscribe και τα λέμε. Γεια σας.